Γεια σας. Ονομάζομαι Γκέρι Σλίπε. Είμαι ειδική δερματολόγος και αφροδισιολόγος και ασχολούμαι εδώ και 25 χρόνια με την κοσμητολογία. Κατά τη διάρκεια της ημέρας η επιδερμίδα εκτίθεται σε πολλούς ρήπους, σε μακιγιάζ και προϊόντα περιποίησης. Όλα αυτά δεν πρέπει να παραμένουν στην επιδερμίδα μας όλο το 24ωρο και πρέπει να αφαιρούνται. Γι' αυτό είναι απολύτως απαραίτητος ο καθημερινός καθαρισμός της επιδερμίδας. Είναι σημαντικό να την καθαρίζουμε σε βάθος, ώστε να εξασφαλίζεται ότι δεν παραμένουν ρήποι ή υπολείμματα μακιγιάζ μετά τον βραδινό μας καθαρισμό. Μπορούμε να το συγκρίνουμε με τις επιφάνειες του σπιτιού μας, στις οποίες μαζεύεται σκόνη. Το ίδιο συμβαίνει και στην επιδερμίδα, όπου υπάρχει μια λιπαρή επιφάνεια στην οποία συσσωρεύεται σκόνη και περιβαλλοντική ρήπη. Για τον καθαρισμό του προσώπου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή τη συσκευή, η οποία σχεδιάστηκε από την LR. Το βουρτσάκι της κεφαλής φέρει επίστρωση από Microsilver, διατηρεί επομένως εξαιρετική υγιεινή. Η κεφαλή λειτουργεί με τη μέθοδο της ταλάντωσης, κινείται δηλαδή μπρος-πίσω. Η ταλάντωση λειτουργεί καλύτερα από την απλή περιστροφή, καθώς δεν προκαλεί τη μεγέθυνση των πόρων. Ο καθαρισμός με τη συγκεκριμένη συσκευή είναι σαφώς πιο αποτελεσματικός σε σχέση με τις παραδοσιακές μεθόδους μόνο με νερό και με κάποια λοσιόν καθαρισμού. Μαζί με τη συσκευή μπορείτε για παράδειγμα να χρησιμοποιήσετε την κρέμα καθαρισμού LR Childguard. Η σύνθεσή της είναι ειδικά σχεδιασμένη ώστε με την ταλάντωση να δημιουργείται πλούσιος αφρός, ο οποίος αφαιρεί αποτελεσματικά τους ρήπους και τα υπολείμματα μακιγιάζ από την επιδερμίδα του προσώπου, αφήνοντας μια υπέροχη αίσθηση καθαριότητας και φρεσκάδας. 2 φορές την εβδομάδα χρησιμοποιείτε την κεφαλή απολέπισης αντί για την κεφαλή καθαρισμού. Αυτή αφαιρεί τα ανώτερα στρώματα των κυτάρων του δέρματος και χαρίζει περισσότερη φρεσκάδα και ορατά πιο λία όψη στην επιδερμίδα. Μετά τη χρήση της κεφαλής απολέπισης ή της κεφαλής καθαρισμού, είναι σημαντικό να εφαρμόζετε την LR Childguard λοσιόν προσώπου, καθώς προσφέρει την ενυδάτωση που απαιτείται μετά τον καθαρισμό, επαναφέρει το pH του δέρματος στη φυσική του κατάσταση και αφαιρεί τα τελευταία υπολείμματα από προϊόντα καθαρισμού.